Η Χούλντα ξαναχτύπησε την πόρτα, αυτή τη φορά πολύ πιο δυνατά και αποφασιστικά. «Ντίμα, μπορείς να μου πεις γιατί συμπεριφέρεσαι έτσι?» φώναξε με ένταση, προσπαθώντας να νικήσει τον κόμπο στο λαιμό της και να σταματήσει τους λυγμούς που την έπνιγαν. Από το δωμάτιο της κόρης της μπορούσε να ακούσει κάτι που έμοιαζε με απάντηση, όμως δεν κατάφερε να ξεχωρίσει τις λέξεις. Εκείνη τη μέρα η Ντίμα είχε βγει από το δωμάτιό της μόνο το πρωί. Είχε πάρει το πρωινό της στην κουζίνα δίχως να βγάλει άχνα, χωρίς καν να ανταποδώσει την καλημέρα των γονιών της. Η Χούλντα της είχε προτείνει να τύλιγαν οι δυο τους τα χριστουγεννιάτικα δώρα και ύστερα να έπαιρναν το αυτοκίνητο και να πήγαιναν να τα μοιράσουν στους φίλους και τους συγγενείς τους. Η Ντίμα όμως της απάντησε με ένα χλιαρό αρνητικό κούνημα του κεφαλιού της, αποφεύγοντας να την κοιτάξει στα μάτια. Δεν φαίνονταν να την ένοιαζε καθόλου που ήταν παραμονή Χριστουγέννων. Έμοιαζε σαν να ήταν βυθισμένη σε έναν ολότελα δικό της σκοτεινό κόσμο και οποιοδήποτε εξωτερικό ερέθισμα την άφηνε παγερά αδιάφορη. Και η Χούλντα είχε στηρίξει όλες τις ελπίδες εκείνες τις μέρες. Ήταν τόσο σίγουρη ότι οι γιορτές θα κατάφερναν να αλλάξουν τη διάθεση της κόρης της. Όμως τώρα πια καταλάβαινε ότι το πνεύμα των Χριστουγέννων δεν θα επισκεπτόταν το σπίτι τους εκείνη τη χρονιά. Και τότε, έστω και αργά, η Χούλντα ένιωσε πια σίγουρη. Έπρεπε οπωσδήποτε κάτι να κάνει. Έπρεπε να επέμβει για να σώσει το παιδί της. Στην αρχή έκανε πως δεν έβλεπε την κατάσταση. Τώρα όμως ένιωθε πως η κόρη της είχε ανάγκη από τη βοήθεια ενός ειδικού. Όμως η Χούλντα ήταν πια στα όρια της και ο Γιον δεν την βοηθούσε καθόλου. Η Χούλντα συνέχισε να χτυπάει δυνατά την πόρτα μενόμενη, αν και ήξερε καλά ότι δεν θα κατάφερνε τίποτα. Πιο πολύ τα έβαζε με τον εαυτό της που δεν είχε βρει το θάρρος να αντιδράσει νωρίτερα. Βαφκαλιζόταν συνεχώς με αυταπάτες και μάταιες ελπίδες ότι τάχα η Ντίμα θα συνερχόταν γρήγορα από όλο αυτό και πως θα γιόρταζαν και πάλι τα Χριστουγέννα μαζί σαν οικογένεια. Όμως τώρα πια έβλεπε ξεκάθαρα ότι τα πράγματα δεν ήταν έτσι. «Ντίμα, βγες έξω αμέσως τώρα», φώναξε η Χούλντα. Αλλιώς το λέω, θα σπάσω την πόρτα. Μ' ακούς? Δεν αστειεύομαι καθόλου, Ντίμα». Ο Γιον ήρθε από πίσω της και την έπιασε από τους ώμους. «Ηρέμησε, Χούλντα, θα της «Όχι, Γιον, δεν θα της περάσει», ούρλιαξε η Χούλντα και στράφηκε απότομα προς το μέρος του. «Όχι, που να πάρει ο διάολος, δεν πρόκειται να της περάσει. Αρκετά περιμέναμε. Φτάνει πια. Κανένας φυσιολογικός άνθρωπος δεν συμπεριφέρεται έτσι. Έλα τώρα, αγάπη μου, πάμε στο σαλόνι να καθίσουμε. Προσπάθησε να ηρεμήσεις». «Όχι, δεν πρόκειται να ηρεμήσω. Ακούς? Δεν πρόκειται. Πρέπει οπωσδήποτε να την πάμε σε ένα γιατρό». Η Χούλντα άρθρωνε με δυσκολία, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Μάταια όμως έσπασε κλάματα, οι λυγμοί της δεν την άφηναν να πάρει ανάσα. Ο Γιον προσπαθούσε να την απομακρύνει από την πόρτα της κρεβατοκάμαρας της κόρης τους. Την έσπρωχνε τρυφερά, αλλά επίμονα προς το σαλόνι. Στην αρχή η Χούλντα τη στάθηκε στυλώνοντας τα πόδια της στο πάτωμα. Στο τέλος όμως εγκατέλειψε την προσπάθεια και τον ακολούθησε. «Γιον», συνέχισε κλαίγοντας, «πρέπει οπωσδήποτε να της κλείσουμε ένα ραντεβού με έναν ειδικό, έναν ψυχολόγο, έναν ψυχίατρο. Πρέπει να κάνουμε κάτι αμέσως». «Ψυχίατρο, δεν νομίζεις ότι είναι κάπως ακραίο όλο αυτό, Χούλντα μου?» «Ας μην είμαστε υπερβολικοί, είναι ανώφελο», είπε τρυφερά ο Γιον, προσπαθώντας να την καθησυχάσει. «Υπερβολική? Μα καλά, δεν βλέπεις τίποτα, Γιον. Απολύτως τίποτα, ή μήπως κάνεις ότι δεν βλέπεις? Αυτό που συμβαίνει είναι πάρα πολύ σοβαρό και εμείς έπρεπε να είχαμε πάρει από καιρό την κατάσταση στα χέρια μας. Δεν ξέρω πραγματικά τι μπορεί να συμβαίνει. Κάτι στο σχολείο της ίσως, κάτι, τι να πω. Πού πήγαν όλες οι φίλες της ξαφνικά? Έχει απομακρυνθεί από όλες τους». «Χούλντα, άκουσέ με. Εγώ λέω να περιμένουμε να περάσουν τα Χριστούγεννα και ύστερα βλέπουμε. Ξέρω ότι έκανε σχέδια για αυτές τις γιορτές, πως ήλπιζες ότι η διάθεσή της θα έφτιαχνε και έτσι θα μπορούσαμε να γιορτάσουμε και φέτος όπως τις παλιές καλές μέρες. Όμως τώρα πρέπει να κοιτάξουμε και οι δυο μας την αλήθεια κατάματα και να το πάρουμε απόφαση ότι φέτος δεν θα γίνει έτσι. Ας πάρουμε μια βαθιά ανάσα, ας ηρεμήσουμε και στην αφήσουμε να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να έχει ανάγκη να μείνει για λίγο μόνη της, κλειδωμένη στο δωμάτιό της. Μπορεί να θέλει 1002 πράγματα, ποιος ξέρει. Πάντως εμείς δεν μπορούμε να ξέρουμε. Στα λόγια μου έρχεσαι, τι μπορούμε να ξέρουμε εμείς? Τίποτα απολύτως. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να ζητήσουμε τη βοήθεια ενός ειδικού το συντομότερο δυνατόν. Και αν γίνεται να τηλεφωνήσουμε σε κάποιον σήμερα κιόλας. «Γιον», φώναξε η Χούλντα. «Χούλντα μου, είναι παραμονή Χριστουγέννων. Τέτοια μέρα όλοι θα είναι σε διακοπές. Δεν πρόκειται να βρούμε κανέναν.
Σου υπόσχομαι όμως ότι θα τηλεφωνήσουμε σε κάποιον αμέσως μετά τα Χριστούγεννα και πριν από την πρωτοχρονιά. Αν δεν έχει συνέλθει ως τότε, βέβαια, εντάξει. Η Χούλντα σκέφτηκε για λίγο τα λόγια του άντρα της. Αν και δεν πίστευε με τίποτα ότι έπρεπε να περιμένουν, όφιλε να παραδεχτεί πως ο Γιον δεν είχε άδικο σε όσα έλεγε. Μια τέτοια μέρα μέσα στις γιορτές θα ήταν δύσκολο να βρουν στο τηλέφωνο κάποιον ψυχίατρο ή παιδοψυχολόγο, εκτός κι αν ήταν περίπτωση απόλυτης ανάγκης. Είχε αφήσει και πάλι την αγωνία της να την παρασύρει. «Θα δούμε», απάντησε ξερά ύστερα από λίγο. Εκείνη την ώρα δεν ήθελε να πει τίποτα άλλο. Και μα την αλήθεια, το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι την επόμενη μέρα έπρεπε να πάει στη δουλειά ανήμερα Χριστουγέννων. Πού να πάρει, πώς τα είχε καταφέρει πάλι έτσι με τις βάρδιες. Και πράγματι, ο Γιον είχε δίκιο. Ήταν πια αρκετά χρόνια στο σώμα και θα μπορούσε να αποφεύγει τις βάρδιες σε μεγάλες γιορτές και αργίες. Όμως η αλήθεια ήταν ότι της ήταν απίστευτα δύσκολο να πει όχι. Η καθημερινότητά της στην αστυνομία ήταν μια τέλειωτη μάχη με την πατριαρχία και εκείνη ένιωθε υποχρεωμένη να ξεπερνάει κάθε στιγμή τον εαυτό της για να αποδεικνύει την αξία της, όσο και αν το μετάνιωνε σε στιγμές σαν κι αυτή. Προσπάθησε να τηλεφωνήσει στο συνάδελφό της που ήταν εκείνη τη μέρα στην υπηρεσία. «Ναι, καλημέρα, η Χούλντα είμαι». Και εκείνη τη στιγμή που μιλούσε συνειδητοποίησε πόσο ανόητη ήταν η ιδέα της. Μια τέτοια μέρα δεν θα έβρισκε κανέναν στο τμήμα εγκληματολογικών ερευνών, παρά μόνο εκείνον τον χαμηλόβαθμο αξιωματικό υπηρεσίας που δεν είχε καμία απολύτως αρμοδιότητα να την απαλλάξει από τη χριστουγεννιάτικη βάρδια. «Γεια σου, Χούλντα, όλα καλά?» Ναι, βέβαια, μόνος σου είσαι σήμερα στο γραφείο?» «Εσύ τι λες, δεν κάνουν και ουρά οι συνάδελφοι για τη βάρδια της παραμονής των Χριστουγέννων?» «Εγώ είμαι απλά ο άτυχος που τούλαχε να δουλεύει μια τέτοια μέρα, κατάλαβες. Ελπίζω τουλάχιστον να είναι ήρεμα τα πράγματα και να καταφέρω να μαζευτώ νωρίς στο σπίτι μου απόψε. Ναι, βασικά ήθελα να σε ρωτήσω αν θα μπορούσες να με αντικαταστήσεις αύριο». Ο συνάδελφός της έμεινε σιωπηλός για μερικά δευτερόλεπτα, ύστερα ξέσπασε σε δυνατά γέλια. «Χαχα, πολύ καλό, τα θέλεις και τα λες σου ξεφεύγουν. Χίλια συγγνώμη, Χούλντα μου, αλλά ούτε για αστείο. Δεν μπορείς να βρεις κάποιον άλλον? Και ξέρεις, θέλω να πω, υπάρχει κάποιος άλλος που... Το θέμα είναι ότι προέκυψε ένα πρόβλημα στο σπίτι και η Χούλντα προσπαθούσε με βία να συγκρατήσει τους λυγμούς της. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να βρεις κάποιον τελευταία στιγμή, Χούλντα. Και ειδικά τέτοιες μέρες, ξέχνα το. Θα έρθεις αύριο κανονικά στην υπηρεσία σου και θα φροντίσεις να βρεις μια εναλλακτική λύση για το πρόβλημα στο σπίτι σου». «Ναι, έτσι θα γίνει. Α, και για να μην το ξεχάσω, ήρθε ένα μήνυμα για σένα σήμερα το πρωί. Το πήρε κάποιος από το τηλεφωνικό κέντρο». «Μήνυμα, τι μήνυμα?» «Ναι, έδωσαν έναν αριθμό και είπαν να τους τηλεφωνήσεις. Μια στιγμή, ένα 656 και μετά δεν θυμάμαι το υπόλοιπο. Δώσ' μου μισό λεπτό και θα το βρω». Το μόνο που ήθελε η Χούλντα εκείνη τη στιγμή ήταν να κλείσει αμέσως το τηλέφωνο. Καμία όρεξη δεν είχε να ασχοληθεί με θέματα της δουλειάς της μια τέτοια μέρα. Κι όμως δεν το έκανε. Ο συνάδελφός της έδωσε τον αριθμό, χωρίς όμως να έχει κάποιο άλλο στοιχείο. «Μπορείς να δεις σε ποιον ανήκει, σε παρακαλώ? Δεν μου θυμίζει τίποτα αυτό το νούμερο». «Ναι, φυσικά. Τι άλλο έχω να κάνω άλλωστε? Δεν σκοτώνομαι και στη δουλειά σήμερα?» Ύστερα από λίγο ο αξιωματικός συνέχισε. «Ο αριθμός είναι από τον Καρδαμπάιρ. Κόλμπρουν και Χόικουρ. Α, μάλιστα, εντάξει, κατάλαβα. Τι στην ευχή την ήθελαν αυτοί χριστουγεννιάτικα, πότε τηλεφώνησαν?» «Μια στιγμή, δεν λέει τίποτα εδώ πέρα. Μπορεί χτες το βράδυ, ίσως και σήμερα το πρωί. Εσύ πότε έφυγες από το γραφείο?» «Χτες αργά το απόγευμα. Λοιπόν, εντάξει, θα τους τηλεφωνήσω. Ευχαριστώ». Οι γονείς της κοπέλας που είχε εξαφανιστεί, μα την αλήθεια ήταν πολύ παράξενο που είχαν προσπαθήσει να της τηλεφωνήσουν ακριβώς τη στιγμή που και εκείνη σκεφτόταν τόσο έντονα αυτή την υπόθεση, αν και σχεδόν κανένας δεν μιλούσε πια για αυτή. Ίσως να είχαν θελήσει να τη ρωτήσουν σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι έρευνες ή αν είχε τίποτα νεότερο. Και όλα αυτά λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Για μια στιγμή η Χούλντα σκέφτηκε να τους τηλεφωνήσει αμέσως, όμως δεν το έκανε. Αρκετές σκοτούρες είχε στο σπίτι της. Μια και δεν είχε άλλη επιλογή, αποφάσισε να αναβάλει το τηλεφώνημα για το πρωί της επόμενης μέρας που θα πήγαινε στη δουλειά, γιατί εκεί θα περνούσε τα Χριστούγεννα εκείνη τη χρονιά. Ακολουθώντας τη συμβουλή του άντρα της, η Έρλ έπεσε και πάλι για ύπνο. Ξανά άνοιξε τα μάτια της με μία και μοναδική ελπίδα. Μακάρι όλα όσα είχαν συμβεί εκείνο το πρωί να ήταν μόνο ένας φρικτός εφιάλτης. Μακάρι αυτός ο Λέων να είχε φύγει από νωρίς από το σπίτι του και η Άννα να ήταν ήδη στο σαλόνι εκείνη την ώρα. Έτσι θα μπορούσαν και αυτή τη φορά να γιορτάσουν όπως κάθε χρόνο τα Χριστούγεννα. Χαμογελώντας, προσπάθησε να διώξει μακριά τις ασχήμες σκέψεις. Σκέφτηκε τις ετοιμασίες που είχε να κάνει για το δείπνο της παραμονής. Έπρεπε να μαγειρέψει, να βράσει το καπνιστό αρνί στην καζιέρα, να συμμαζέψει και να καθαρίσει το σπίτι ώστε να είναι όλα έτοιμα πριν από τις 6, που σύμφωνα με το έθιμο θα άρχιζε και επίσημα η γιορτή των Χριστουγέννων.
καταραμένη διακοπή ρεύματος. Εξαιτίας της φέτος θα έχαναν τη μετάδοση της χριστουγεννιάτικης λειτουργίας από το ραδιόφωνο. Κάποτε είχαν και ένα ραδιοφωνάκι που λειτουργούσε με μπαταρίες, όμως αυτό ήταν και αυτό χαλασμένο. Και όπως πάντα ο Έιναρ δεν είχε αξιωθεί ως τότε να το φτιάξει ή να το πάει για επισκευή στο χωριό. Συνέχεια έλεγε ότι θα μπορούσε άνετα να ζήσει για λίγες μέρες χωρίς ειδήσεις, σε περίπτωση που κοβόταν το ρεύμα. Έτσι κι αλλιώς μόνο για συμφορές ακούμε πια, δεν θα μας λείψουν. Η φωνή του Λέο από το σαλόνι έδιωξε με μια στις όμορφες χριστουγεννιάτικες σκέψεις από το μυαλό της. Η Έρλα ένιωσε σαν να προσγειωνόταν με φόρα, χτυπώντας με δύναμη στο έδαφος, έπειτα από μια ξέφρενη ελεύθερη πτώση. «Διάολε», ψέλισε μέσα από τα δόντια της ενώ κοίταζε το ρολόι. Είχε κοιμηθεί βαθιά ως το μεσημέρι. Χρόνια ολόκληρα είχε να κοιμηθεί τόσο πολύ, όμως και πάλι ήταν λογικό. Είχε μείνει ξύπνια σχεδόν όλη τη νύχτα. Και η Άννα θα πρέπει να ήταν ήδη στο σπίτι τους από ώρα. Πάντοτε περνούσε τα Χριστούγεννα με τους γονείς της. Έτσι και εκείνη τη χρονιά θα γιόρταζε μαζί τους όπως και κάθε χρόνο. Η σκέψη αυτή έκανε ξανά την Έρλα να χαμογελάσει. Η παρουσία της κόρης της στο σπίτι τους θα τους έδινε τη δύναμη για να αντέξει για λίγο ακόμα τον απρόσκλητο επισκέπτη τους. Η Έρλα σηκώθηκε από το κρεβάτι, βγήκε από την κρεβατοκάμαρα και προχώρησε αργά προς το σαλόνι. Εκεί βρήκε και πάλι τους δυο άντρες να συζητούν καθισμένοι στον καναπέ όπως το πρωί. Μόνο οι δυο τους. Ο Έιναρ και ο Λέο, τα κεριά δεν έκαιγαν πια στο δωμάτιο. Το δειλό λευκό φως της μέρας που γλιστρούσε μέσα από τα παράθυρα ήταν αρκετό για να φωτίζει το σαλόνι τους. Σύντομα θα σκοτίνιαζε και πάλι. Στην Ισλανδία το φως το χειμώνα είναι λιγοστό και το σκοτάδι ατέλειωτο. Αν το ρεύμα δεν ερχόταν ως το απόγευμα, έπρεπε να κρατήσουν τα κεριά για τη νύχτα και να απολαύσουν το μεσημεριάτικο φως όσο διαρκούσε. Έξω το χιόνι είχε πια σταματήσει. Ευτυχώς, σκέφτηκε η Έρλα, αν συνεχιζόταν αυτό, ίσως και να κατάφεραν να ξεφορτωθούν επιτέλους αυτόν τον Λέο. Η Άννα πού είναι, καμία απάντηση. Οι δυο άντρες έμειναν σιωπηλοί. Η Έρλα παρατήρησε ότι ο Λέο χαμήλωσε τα μάτια του, προσπαθώντας να μην διασταυρώσει το βλέμμα του με το δικό της. Έιναρ, γιατί δεν έχει έρθει ακόμα η Άννα, έχει πάει πια μεσημέρι. Ο Έιναρ σηκώθηκε όρθιος. Μην ανησυχείς, γλυκιά μου, έλα κάθισε μαζί μας, θα σου βάλω μια κούπα καφέ. Ο Έιναρ μπήκε στην κουζίνα και επέστρεψε σχεδόν αμέσως στο σαλόνι κρατώντας μια κούπα. Την άφησε στο τραπέζι και τη γέμισε με ζεστό καφέ από την κανάτα της καφετιέρας. Όχι, Έιναρ, ανησυχώ. Είναι παραμονή Χριστουγέννων και την παραμονή Χριστουγέννων η Άννα είναι πάντα εδώ από το πρωί. Ποτέ δεν είχε αργήσει τόσο πολύ να έρθει. Και εσύ στον κόσμο σου συμπεριφέρεσαι σαν να μην συμβαίνει τίποτα, ξέσπασε η Έρλα. Ύστερα προχώρησε προς το μέρος του και τον κοίταξε με θυμό. Τι έχεις πάθει, μου λες, πώς μπορείς να τα παίρνεις όλα αυτά τόσο αψήφιστα? Όσο μιλούσε, η Έρλα συνειδητοποίησε σιγά σιγά ότι ξεσπούσε την οργή της σε λάθος άνθρωπο. Εκείνη την ώρα είχε ένα μόνο σύμμαχο μέσα σε αυτόν τον εφιάλτη, και αυτός δεν ήταν άλλος από τον άντρα της, τον Έιναρ. Η Έρλα γύρισε και κοίταξε τον Λέο. «Και τώρα ήρθε η ώρα να μας πεις την αλήθεια», Λέο, φώναξε κάνοντας ένα βήμα προς το μέρος του. Τώρα πια ήταν σίγουρη. Το έβλεπε με τα μάτια της ότι ο Λέο φοβόταν ο άθλιος. Είχε τον τρόμο ζωγραφισμένο στα μάτια του. Ναι, αυτός ο άνθρωπος τη φοβόταν. «Εγώ δεν σας είπα ποτέ ψέματα», αποκρίθηκε τραυλίζοντας. Η Έρλα στριμώχτηκε δίπλα του στον καναπέ. Είχε έρθει πια η ώρα να λάμψει η αλήθεια. «Είπες ότι βρήκες το σπίτι μας εντελώς τυχαία, σωστά?» «Έτσι είναι και δόξασα 1000 φορές το Θεό γι' αυτό. Μου σώσατε τη ζωή», απάντησε διστακτικά ο Λέο. Ήταν ακόμα φοβισμένος, αυτό ήταν ολοφάνερο. «Ψέματα, τεράστιο ψέμα. Είδα ολοκάθαρα τα χνάρια σου στο χιόνι. Για να φτάσεις ως εδώ, ακολούθησες το μονοπάτι. Και αυτό μας το ομολόγησες και ο ίδιος, άθελά σου βέβαια. Είπες πως βρήκες κάτι δείκτες στο δρόμο σου. Βρήκες κάτι πασάλους μες στο χιόνι και τους ακολούθησες», είπε με αυτοπεποίθηση η Έρλα. Ακόμα και η ίδια θαύμασε το κουράγιο της. Δεν πίστευε ότι θα έβρισκε το θάρρος να μιλήσει ανοιχτά, κάνοντας τις μάσκες να πέσουν. Η Έρλα ένιωθε το στομάχι της να σφίγγεται. Ο φόβος την παρέλυε. Ανησυχούσε πολύ για την κόρη της. Φοβόταν ότι αυτός ο μυστήριος εισβολέας της είχε κάνει κακό. Ο Λέο δεν απαντούσε. «Λοιπόν, έτσι δεν μας είπες χτες?» «Ναι, βέβαια, ναι, αλλά δεν το εννοούσα ακριβώς έτσι. Είδα βέβαια μερικούς πασάλους, ναι, αλλά...» Αυτοί οι πάσαλοι λοιπόν οδηγούν κατευθείαν στο σπίτι μας, αλλά για να φτάσει κανείς ως εδώ πρέπει πρώτα να περάσει από το σπίτι της Άννας. Αυτός ο δρόμος έρχεται από το χωριό και εσύ το δίχως άλλο ήρθες από εκεί. Και δεν είχες έρθει για κανένα κυνήγι με τους φίλους σου από το Ρέικιαβικ που πρώτα ήταν 2, μετά έγιναν 3 και σήμερα ούτε κι εγώ ξέρω πόσοι έχουν γίνει. Η σκέψη ότι εκείνη τη στιγμή πάλευε για να σώσει τη ζωή της κόρης της τη γέμιζε με απίστευτη ενέργεια και δύναμη. Διάολε, η Άννα έπρεπε να είχε έρθει από ώρα.
«Είχα έρθει για κυνήγι», απάντησε ο Λέο με περισσότερη αυτοπεποίθηση αυτή τη φορά. «Είχαμε έρθει εδώ πάνω με τους φίλους μου». Και τότε σαν από θαύμα ακούστηκε επιτέλους η φωνή του Έιναρ. «Κι αν είναι έτσι, πού είναι το όπλο σου, φίλε μου?» ρώτησε χαμηλόφωνα, αλλά γεμάτος αποφασιστικότητα. Επιτέλους είχε ξυπνήσει. Είχε πια καταλάβει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά σε όλο αυτό. Το όπλο μου βέβαια το πέταξα κάτω κάποια στιγμή όταν κατάλαβα ότι είχα χάσει τους άλλους. Είχα αρχίσει να κουράζομαι και ένιωσα την ανάγκη να πετάξω από πάνω μου τα περιττά βάρη. Η Έρλα δεν μίλησε. Προτίμησε να αφήσει τον Έιναρ να συνεχίσει. Όμως ο Έιναρ δεν είπε λέξη. Για μερικά δευτερόλεπτα έπεσε και πάλι εκείνη η βαριά μηχανή σιωπή στο μικρό σαλόνι. Η ατμόσφαιρα ήταν περίεργη και η παρατεταμένη διακοπή ρεύματος την έκανε ακόμα πιο απόκοσμη. Το δωμάτιο ήταν λουσμένο με ένα παράξενο μισοσκόταδο που θύμιζε στην Έρλα ότι είχε έρθει η πιο δύσκολη ώρα της μέρας. Η ώρα που τα φαντάσματα ξυπνούσαν, ξεπηδώντας από τις πιο μύχες και σκοτεινές γωνιές του μυαλού της, έπαιρναν ανθρώπινες μορφές και έβγαιναν στο κυνήγι. Κανένας δεν μπορούσε να τους ξεφύγει. Η γυναίκα ένιωσε ένα ρίγος να διαπέρνα τη ραχοκοκαλιά της. Στο σαλόνι έκανε κρύο, όμως δεν ήταν αυτό που την έκανε να αναργήσει. Μακάρι να μην είχε ανοίξει ποτέ την πόρτα του σπιτιού της αυτόν τον άνθρωπο. Μακάρι να μην τον είχε αφήσει ποτέ να ταράξει την τόσο εύθραυστη γαλήνη του σπιτικού τους. Όχι, δεν ήταν ευτυχισμένη εκεί πάνω. Δεν μπορούσε πια να κοροϊδεύει όλο τον εαυτό της. Όμως εκείνη τη στιγμή δεν έβλεπε την ώρα να ξαναγυρίσει στη βαρετή ήρεμη μιζέρια της. Μες στη σιωπή η Έρλα ευχήθηκε να ακούσει σύντομα την Άννα να ανοίγει την πόρτα, να τη δει να μπαίνει στο σαλόνι τους με το παλτό της γεμάτο χιόνι και να του ζητάει συγγνώμη για την ασυνήθιστη αργοπορία της. Αν εμφανιζόταν η Άννα, τότε θα σταματούσαν πια να βομβαρδίζουν τον Λέο με τόσες ερωτήσεις και αν τους έλεγε την αλήθεια, αν 1 στο 1.000.000 ήταν αλήθεια όλα όσα τους είχε πει, όμως και πάλι υπήρχε πάντοτε η πιθανότητα να τους έλεγε ψέματα και να είχε πράγματι κάνει κακό στην Άννα. «Ώστε λοιπόν πέταξες το όπλο σου πίσω σου και έφυγες?» ρώτησε ύστερα από λίγο ο Έιναρ. Ο Λέο έγνεψε καταφατικά και άρχισε να κοιτάζει δεξιά και αριστερά γεμάτος αμηχανία και νευρικότητα, λες και καταλάβαινε ότι το παιχνίδι είχε τελειώσει και εκείνος ήταν ο μεγάλος χαμένος. Λες και καταλάβαινε ότι ήταν πια ανεπιθύμητος σε εκείνο το σπίτι. «Ναι, έτσι είναι», απάντησε. «Κοίτα να δεις, λοιπόν εμένα μου φαίνεται στα αλήθεια πολύ παράξενο όλο αυτό. Τα όπλα είναι ακριβά παιχνιδάκια, έτσι δεν είναι? Πανάκριβα. Κανείς δεν παρατάει το όπλο του στην ερημιά με το παραμικρό. Θυμάσαι μήπως που το άφησες?» «Όχι, δεν θυμάμαι καθόλου. Άρα μάλλον δεν σε νοιάζουν και πάρα πολύ τα χρήματα, έτσι δεν είναι?» «Πώς? Μα τι λέτε?» «Βέβαια και με νοιάζουν, όμως η αλήθεια είναι ότι ναι, αυτό είναι, πανικοβλήθηκα. Σε μια στιγμή πίστεψα πραγματικά πως θα πέθαινα από το κρύο και θα άφηνα τα κόκαλά μου στις ερημιές. Είπες ότι ήρθες από το μονοπάτι, δεν είδες το άλλο σπίτι στο δρόμο καθώς ερχόσουν?» Ο Λέο δεν απάντησε. «Το άλλο σπίτι?» ρώτησε διστακτικά έπειτα από λίγα δευτερόλεπτα. «Ναι, το ίδιο σε ρώτησε και η γυναίκα μου όταν έφτασες εδώ». «Ναι, βέβαια, το θυμάμαι», απάντησε ύστερα από λίγο ο Λέο. «Όταν ήρθες εδώ είπες ότι δεν είδες άλλο σπίτι στο δρόμο σου εκτός από το δικό μας. Όμως πάνω στο μονοπάτι, όχι μακριά από εδώ, υπάρχει κι άλλο ένα σπίτι που είναι και αυτό δικό μας», ρώτησε ο Έιναρ γεμάτος αυτοπεποίθηση και επιμονή. Η Έρλα δεν τον είχε ξαναδεί έτσι. Ο Λέο τον κοίταζε σιωπηλός. «Δεν ακολούθησες αυτό το μονοπάτι, αυτό με τους δείκτες?» «Ναι, πώς, βέβαια». «Και δεν πρόσεξες καθόλου το άλλο σπίτι ή μήπως γύρευες ειδικά το δικό μας σπίτι?» Σε μια στιγμή έπεσε και πάλι βαθιά σιωπή στο δωμάτιο. Η Έρλα άρχισε να νιώθει άσχημα. Τι παράξενο που ήταν αλήθεια. Μέσα σε αυτό το σαλόνι ένιωθε πάντοτε ασφαλής ό,τι και αν γινόταν. Ο Έιναρ έκανε 2 βήματα και βρέθηκε με μιας απέναντι από τον Λέο. Το ίδιο έκανε και η Έρλα. Με αυτή του την κίνηση ήθελαν να του δείξουν ξεκάθαρα ότι είχε έρθει πια η ώρα να λογαριαστούν. Ήταν οι δυο τους και αυτός μόνος του. Ήταν αντίπαλοι. «Ναι, τώρα που το λέτε μπορεί και να το είδα. Θυμάμαι ότι κάποια στιγμή είδα από μακριά ένα σπίτι, αλλά όλα τα φώτα του ήταν σβηστά και έτσι το προσπέρασα. Θα μπορούσε να ήταν το σπίτι που λέτε, όμως εγώ ήμουν τόσο κουρασμένος. Καταλαβαίνετε, το μόνο που έψαχνα ήταν κάποιον να με σώσει, ένα φως, ένα σημάδι ζωής. Σε εκείνο το σπίτι ζει η κόρη μας», πετάχτηκε η Έρλα ύστερα από αρκετή ώρα. «Και δεν υπάρχει καμία περίπτωση η Άννα να σ' άφηνε έξω να πεθάνεις από το κρύο. Λοιπόν, ξέρεις τι πιστεύω εγώ?» Η Έρλα έκανε μια παύση και καθάρισε τη φωνή της από τη βραχνάδα. «Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι πήγες στο σπίτι της και χτύπησες την πόρτα. Εκείνη σου άνοιξε, εσύ μπήκες μέσα και
Και κάτι της έκανες. Ναι, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Η Άννα δεν έχει έρθει ακόμα. Μ' ακούς? Δεν έχει έρθει. Πες μου την αλήθεια, λέω. Πες μου αμέσως την αλήθεια. Έρλα, τη διέκοψε ο Έιναρ. Έρλα μου, άκουσέ με. Σας ορκίζομαι. Την κόρη σας δεν τη συνάντησα ποτέ. Ούτε και χτύπησα την πόρτα της. Το σπίτι έμοιαζε... Δεν είχε καθόλου φως και σκέφτηκα ότι... Μάλλον ούτε κι εγώ δεν ξέρω, σκεφτόμουν. Σε τέτοιες περιστάσεις η λογική πάει περίπατο. Ο Έιναρ έκανε ένα βήμα προς το μέρος του και ύψωσε τον τόνο της φωνής του. «Τι θες από εμάς, λέγε». Τι θέλω από εσάς, τίποτα». Απολύτως τίποτα. Το μόνο που ζητούσε ήταν καταφύγιο. Όλο αυτό είναι μια τεράστια κακόγουστη παρεξήγηση. «Λέγε γρήγορα, τι έκανε στην Άννα», ούρλιαξε η Έρλα, μην μπορώντας πια να συγκρατήσει τα δάκρυά της. «Τι της έχει κάνει, πες μου». «Σας ορκίζομαι, δεν την έχω δει ποτέ μου αυτήν την Άννα. Η γυναίκα μου είπε επίσης ότι χτες σε είδε κάποια στιγμή να βγαίνεις από την κρεβατοκάμαρά μας. Ισχύει?» Ο Λέο ταράχτηκε. «Όχι, και βέβαια όχι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μπορεί να σκέφτηκε κάτι τέτοιο. Σε είδα με τα ίδια μου τα μάτια όταν μπήκα στο σπίτι. Είμαι πάρα πολύ σίγουρη γι' αυτό», είπε αποφασιστικά η Έρλα. «Πέρασα απλώς μπροστά από την πόρτα, στο διάδρομο. Τα υπόλοιπα είναι στη φαντασία σας», ανταπάντησε ο Λέο. «Για να προσέχουμε λίγο τα λόγια μας, όλοι μας», είπε ο Έιναρ ψύχραιμα, χωρίς όμως να φαίνεται να έχει καμία διάθεση να υποχωρήσει. «Πράγματι, μπορεί η γυναίκα μου να μην είδε καλά ή να παρεξήγησε τις κινήσεις σου. Παρ' όλα αυτά όμως, μερικά πράγματα παραμένουν ανεξήγητα». Δεν ξέρω τι να πω», είπε ξεφυσώντας ο ξένος. «Δεν σας έχω πει κανένα ψέμα. Και ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω τι σας κάνει να πιστεύετε ότι έχω έρθει εδώ για να σας πω ψέματα. Αν δεν με θέλετε άλλο εδώ, δεν έχετε παρά να μου το πείτε και θα φύγω αμέσως. Κανείς δεν μίλησε για κάτι τέτοιο. Εμείς θέλουμε απλώς να είσαι ειλικρινής μαζί μας». «Μα ήμουν ειλικρινής μαζί. Και τη νύχτα, γιατί έκοβες βόλτες όλο το σπίτι χτες τη νύχτα? Τι γύρευες μες στα σκοτάδια?» τον διέκοψε και πάλι η Έρλα. Όμως την ίδια στιγμή άρχισε να αμφιβάλλει για τα ίδια της τα λόγια. Σκέφτηκε ότι ίσως και να τα είχε δει στον ύπνο της όλα αυτά. Πως τα υπόκοφα τρεξίματα στη σκάλα και στο διάδρομο ήταν μόνο στη φαντασία της. Όταν όμως παρατήρησε το ελαφρό τρέμουλο στο μάγουλο του Λέο, τότε κατάλαβε μια για πάντα ότι δεν ήταν έτσι. Έριξε μια γρήγορη ματιά στον Έιναρ και συνειδητοποίησε ότι και εκείνος είχε προσέξει το τρέμουλο στο μάγουλο του επισκέπτη τους. Μια μικρή, ανεπαίσθητη, σχεδόν αθέατη απόδειξη της ενοχής του. Ο Λέο δεν έλεγε λέξη. «Σε άκουσα που ανέβαινε στη σοφίτα». «Μα πώς την οργή?» «Πώς την οργή το ξέρω, κακομοίρη μου. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μου και γνωρίζω τα κατατόπια του σαν την παλάμη του χεριού μου». «Μάλιστα, και δεν τελειώσαμε. Έχουμε ένα σωρό ερωτήσεις που ζητούν από σένα μια απάντηση», λέω. «Εγώ», είπε εκείνος διστακτικά. Η Έρλα κατάλαβε ότι είχε φτάσει στο κρίσιμο σημείο να αναρωτιέται τι έπρεπε να κάνει στο εξής. Έπρεπε να συνεχίσει να λέει ψέματα ή μήπως ήταν καλύτερα να ομολογήσει τις πράξεις του? «Ναι, πράγματι, χτες τη νύχτα σηκώθηκα κάποια στιγμή, δεν μπορούσα να κοιμηθώ και για να πω την αλήθεια δεν ένιωθα και πάρα πολύ καλά, με είχε πιάσει κλειστοφοβία. Δεν είμαι συνηθισμένος σε τέτοιες συνθήκες. Δεν μου ήταν δά και τόσο ευχάριστο να είμαι αποκλεισμένος εδώ πάνω. Κοίταζα συνέχεια έξω. Κάποια στιγμή άνοιξε την πόρτα και προσπάθησα να βγάλω το κεφάλι μου έξω για να πάρω λίγο αέρα, αλλά αυτό αντί να με ηρεμήσει με έκανε χειρότερα. Ένιωσα ακόμα περισσότερο πόσο φρικτά απομονωμένο είναι αυτό το μέρος. Και στη σοφίτα, τι γύρευε στη σοφίτα? Πρόσεξε καλά, λέω, εδώ δεν σε συμφέρει καθόλου να μου πεις ψέματα. «Σε άκουσα πολύ καθαρά να ανοίγεις την καταπακτή χτες τη νύχτα», είπε η Έρλα. «Και σε άκουσε και ο άντρας μου». «Ναι, να σας πω την αλήθεια, ούτε κι εγώ δεν ήξερα καλά τι γύρευε εκεί πάνω. Προσπάθησα να δω αν θα μπορούσα να ξαπλώσω εκεί, αν θα ένιωθα καλύτερα». Ο Έιναρ σηκώθηκε όρθιος, πήγε πίσω από τον καναπέ και άφησε το χέρι του να πέσει βαρύ στον ώμο του Λέο. «Και λοιπόν τι έγινε, ένιωσες πράγματι καλύτερα ή ξανακατέβηκε στον ξενώνα?» Η φωνή του είχε κάτι το απειλητικό, τα λόγια του ακούστηκαν σαν μια αυστηρή προειδοποίηση. Ο Λέο χαμήλωσε το βλέμμα του, επειδή από μερικά δευτερόλεπτα μήχανη σιωπής απάντησε. «Ναι, τελικά κατάφερα να ξανακοιμηθώ. Συγγνώμη αν σας ξύπνησα». «Πάμε», είπε επιτακτικά αλλά ευγενικά ο Έιναρ. Το χέρι του ήταν ακόμα στον ώμο του Λέο. «Πού να πάμε?» «Πάνω». «Πάνω στη σοφίτα?» «Ναι, έλα μαζί μου. Θέλω να δούμε αν έχεις καταστρέψει ή έχεις κλέψει τίποτα από εκεί». Ο Λέο δεν αντέδρασε, εκτός και αν προτιμάς να μην κοιτάξουμε, συνέχισε ψυχρά και κοφτά ο Έιναρ. «Όχι βέβαια, δεν έχω τίποτα να κρύψω». «Καλώς, ας πάμε λοιπόν επάνω. Παίρνε εσύ μπροστά και εγώ σ' ακολουθώ». Η Έρλα διέκρινε μια σύγχυση στο βλέμμα του Λέο, όμως ο ξένος άρχισε να ανεβαίνει πυθύνια τη σκάλα έχοντας πίσω του τον Έιναρ.
Η πόρτα της σοφίτας ήταν κλειδωμένη. Όταν η Έρλα άκουσε το κλειδί να γυρίζει στην κλειδαριά, βεβαιώθηκε. Αυτός ο ήχος ήταν ίδιος με εκείνον που είχε ακούσει την προηγούμενη νύχτα. Τότε άκουσε τον Έιναρ να λέει: «Για να δούμε λοιπόν, είναι κατασκότεινο εδώ πάνω βέβαια. Εσύ περίμενε εδώ, εγώ θα πάω να φέρω ένα κερί». Η Έρλα πάγωσε, άκουσε τον Έιναρ να κλείνει την πόρτα πίσω του και ύστερα να γυρίζει το κλειδί στην κλειδαριά. Σιγά σιγά άρχισε να συνειδητοποιεί τι είχε γίνει. Ο άντρας της είχε κλειδώσει τον επισκέπτη του στη σοφίτα. Κάθε δευτερόλεπτο που περνούσε της φαινόταν αιώνας ολόκληρος. Ύστερα άκουσε τις πρώτες φωνές από τη σοφίτα. Τι διάολο συμβαίνει εδώ μέσα? Οι φωνές του Λέου ακούγονταν σε όλο το σπίτι. Ο άντρας ανεβοκατέβαζε απεγνωσμένα το πόμολο. Ύστερα άρχισε να βροντάει την πόρτα με όση δύναμη είχε. Όμως η Έρλα ήξερε ότι η πόρτα αυτή ήταν βαριά και στέρεη. Ο Λέου δεν θα κατάφερνε τίποτα όσο κι αν χτυπούσε. Το σπίτι ήταν παλιό, με πέτρινους χοντρούς τοίχους και βαρύ σκελετό, και οι πόρτες του ήταν και εκείνες βαριές και ξύλινες. Ξεκλείδωσε την πόρτα τώρα που να πάρει. Βγάλε με έξω αμέσως. Αυτό που κάνετε είναι έγκλημα. Διώκεται από τον νόμο. Διώκεται ποινικά. Το καταλάβατε? Βγάλτε με αμέσως έξω, φώναζε, ενώ συνέχιζε να χτυπάει δυνατά την κλειδωμένη πόρτα. Ο Έιναρ κατέβηκε τη σκάλα και βγήκε στο διάδρομο ψύχρεμος και νυφάλιος, σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Αυτό ήταν. Και τώρα θα ψάξουμε τα πράγματά του. Τελικά είχες δίκιο, αγάπη μου. Κάτι δεν πάει καθόλου καλά με αυτόν τον τύπο. Τον κατάλαβες από την πρώτη στιγμή. Κατόπιν σήκωσε το βλέμμα του προς τα πάνω και φώναξε στον Λέο: «Ήσυχα, φιλαράκο μου, επιστρέφω αμέσως». Η Έρλα δεν πίστευε στα μάτια της. Απ' την άλλη όμως χαιρόταν που ο Έιναρ έπαιρνε επιτέλους στα σοβαρά τις ανησυχίες της. «Έιναρ, τι ακριβώς κάνεις εδώ πέρα?» κατάφερε να ψιθυρίσει. Έπειτα έκανε 2 βήματα προς το μέρος του. Όλο αυτό είχε αρχίσει να μου φαίνεται πάρα πολύ παράξενο, αγάπη μου, και τώρα πρέπει να τον αναγκάσουμε να μας πει όλη την αλήθεια. Και τι σκέφτεσαι να κάνεις? Θα τον αφήσεις κλειδωμένο εκεί μέσα μέχρι να περάσουν τα Χριστούγεννα? «Μα όχι βέβαια», απάντησε ο Έιναρ. Ο Λέο άρχισε και πάλι να χτυπάει δυνατά την πόρτα. «Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Και αν αυτό είναι πράγματι μια μεγάλη παρεξήγηση, τότε πρέπει να τον αφήσουμε αμέσως να βγει έξω. Όμως πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, αγάπη μου. Δεν πρόκειται να αφήσω αυτόν τον άγνωστο να σου κάνει κακό», συνέχισε. «Και θέλω μόνο να πάω να ψάξω τα πράγματά του. Είναι ο μόνος τρόπος για να καταλάβουμε αν πράγματι λέει ψέματα». Ο Έιναρ κούνησε πέρα δόθε το κεφάλι του και ύστερα συνέχισε ηρωνικά: «Ένας κυνηγός δίχως όπλο. Πού ακούστηκε αυτό?» Αυτό ήταν λοιπόν το στοιχείο που τον είχε κάνει να αντιδράσει, και σιγά σιγά πλήθαιναν τα στοιχεία που αποδείκνυαν ότι πράγματι κάτι δεν πήγαινε καλά με εκείνο τον απρόσκλητο επισκέπτη. Και ο Έιναρ είχε αρχίσει να τα βάζει στη σειρά και να αντιλαμβάνεται τι συνέβαινε στην πραγματικότητα, γιατί σε αυτό δεν μπορούσε κανείς να τον ξεγελάσει. Έμπειρος κυνηγός καθώς ήταν, είχε βγει πολλές φορές στη ζωή του για γριόκοτες, τέτοια εποχή κοντά στα Χριστούγεννα, αν και πάντα υπήρχε καπνιστό αρνί στο τραπέζι. Και ήξερε καλά ότι κανένας κυνηγός δεν θα εγκατέλειπε το όπλο του έτσι εύκολα. Η Έρλα ακολούθησε τον άντρα της στον ξενώνα και έμεινε να τον κοιτάζει να ψαχουλεύει τα πράγματα του επισκέπτη τους. Σε μια στιγμή, για να διασκεδάσει το φόβο της, σκέφτηκε το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Πότε θα μαγείρευε το καπνιστό αρνί? Κανονικά τέτοια ώρα θα έπρεπε να έχει ήδη αρχίσει τις ετοιμασίες για το δείπνο των Χριστουγέννων. Το περίμεναν με ανυπομονησία όλη τη χρονιά και οι ετοιμασίες του έπρεπε να αρχίσουν από νωρίς για να είναι όλα στην ώρα τους. Την παραμονή των Χριστουγέννων πάντα έτρωγαν κάτι ελαφρύ και γρήγορο τα μεσημέρια. Όμως εκείνη τη μέρα η Έρλα ούτε που είχε σκεφτεί να φτιάξει κάτι για μεσημεριανό. Έκλεισε τα μάτια της προσπαθώντας να αποσπάσει την προσοχή της από το θόρυβο που έκαναν τα επίμονα χτυπήματα στην πόρτα της σοφίτας και να κρατηθεί μέσα στον όμορφο γιορτινό κόσμο της χριστουγεννιάτικης ρουτίνας, προς τον οποίο την τραβούσαν οι έγνοιες για τις ετοιμασίες του δείπνου της παραμονής. Σε έναν κόσμο χωρίς σκοτάδια, διακοπές ρεύματος και ανεπιθύμητους επισκέπτες που εμφανίζονται ξαφνικά μέσα από τις χιονοθύελες. Σε έναν κόσμο ο οποίος ζεσταίνεται από τις γαλήνιες χριστουγεννιάτικες μελωδίες των δίσκων που παίζουν όλη μέρα στο pick-up, εκεί όπου συναντούσε μόνο τα γνώριμα φαντάσματα της σκέψης της. Σε έναν κόσμο όπου η Άννα θα ερχόταν πιστή στο ραντεβού της για το τραπέζι της παραμονής και η Άννα, η σκέψη της κόρης της επανέφερε την Έρλα στη σκληρή σκοτεινή πραγματικότητα. Γιατί δεν είχε έρθει ακόμα η Άννα? Αυτός ο καταραμένος τους είχε πει ένα σωρό ψέματα, να είχε κάνει άραγε κακό στην κόρη τους? Όσο το ξανασκεφτόταν, τόσο καλύτερη έβρισκε την ιδέα του Έιναρ να τον κλειδώσει στη σοφίτα.
Η μητέρα της Χούλντα καθόταν στον καναπέ του σαλονιού, απολαμβάνοντας ένα ποτήρι χριστουγεννιάτικη μπύρα. Δίχως να μιλάει πολύ, έπαιρνε κάθε τόσο και από ένα σοκολατάκι από τον μπολ που ήταν τοποθετημένο πάνω στο τραπεζάκι. Η Χούλντα έκανε ό,τι μπορούσε για να δείχνει ότι όλα πήγαιναν καλά. Από το ραδιόφωνο ακουγόταν η φωνή του εκφωνητή, που διάβαζε ευχές των ακροατών στους ναυτικούς και τους ψαράδες, οι οποίοι θα περνούσαν τις γιορτές στη θάλασσα. «Από ό,τι φαίνεται, τα φετινά Χριστούγεννα θα είναι μακριά Χριστούγεννα», είπε ξαφνικά η μητέρα της Χούλντα. «Μακριά?» ρώτησε ξαφνιασμένη η Χούλντα. «Ναι, το είπε κάποιος χτες στο ραδιόφωνο. Όταν λέει τα Χριστούγεννα πέφτουν κοντά σε Κυριακή, τότε οι γιορτές διαρκούν περισσότερο και είναι πιο όμορφες», απάντησε η μητέρα με ένα αχνό κουρασμένο χαμόγελο. Από τότε που η Χούλντα θυμόταν τον εαυτό της, η μητέρα της έδειχνε πάντα κουρασμένη. Έτρεχε συνέχεια εδώ και εκεί, έκανε 2 και 3 δουλειές ταυτόχρονα για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα. Αν και ήταν πια κοντά στη συνταξιοδότηση, δούλευε ακόμη από το πρωί ως το βράδυ. Η Χούλντα είχε υποσχεθεί στον εαυτό της να μην καταλήξει έτσι όταν θα έφτανε στην ηλικία της μητέρας της. Όταν θα ερχόταν εκείνη η ώρα, ήθελε εκείνη και ο Γιον να έχουν αποπληρώσει όλα τους τα δάνεια και τα χρέη και να μπορέσουν να απολαύσουν τη ζωή τους όσο περισσότερο θα τους ήταν δυνατόν όταν θα έπαιρναν και 2 τη σύνταξή τους. Ο Γιον δεν ήταν μαζί τους. Από νωρίς το πρωί είχε κλειστεί στο γραφείο του, λέγοντας ότι έπρεπε να τελειώσει μια επίγουσα δουλειά που δεν μπορούσε να περιμένει ως το τέλος των γιορτών. Η Χούλντα είχε εκνευριστεί, αν και ένιωθε πως δεν είχε κανένα δικαίωμα να παραπονιέται. Ο Γιον είχε τη δική του επιχείρηση και ήταν αφεντικό του εαυτού του. Παρ' όλα αυτά δούλευε ώρες ατέλειωτες χωρίς να σηκώνει κεφάλι. Όμως και πάλι η αλήθεια ήταν ότι χάρη στη δουλειά του Γιον είχαν μια τόσο άνετη ζωή, χωρίς σκοτούρες και οικονομικές δυσκολίες. Πολλές φορές η Χούλντα σκεφτόταν ότι η δουλειά ήταν απλώς ένα πρόσχημα που ο άντρας της χρησιμοποιούσε για να περνάει όσο το δυνατόν λιγότερο χρόνο με την πεθερά του. Έτσι, εκείνη έπρεπε αναγκαστικά να μείνει στο σαλόνι με τη μητέρα της, αν και δεν είχε σχεδόν τίποτα να μοιραστεί μαζί της, αν και δεν έπαιρνε σχεδόν ποτέ την πρωτοβουλία να αρχίσει κάποια συζήτηση. «Χούλντα μου, θα ακούσουμε μετά τη χριστουγεννιάτικη λειτουργία στο ραδιόφωνο, έτσι δεν είναι?» «Ναι, μαμά, θα την ακούσουμε την ώρα του φαγητού όπως και κάθε χρόνο». «Εντάξει, θέλω απλώς να βεβαιωθώ, μόνο έτσι καταλαβαίνουμε γιορτές. Είναι από εκείνες τις συνήθειες που μας βάζουν πραγματικά στο πνεύμα των Χριστουγέννων, δεν νομίζεις?» Η μητέρα της έκανε μια μικρή παύση και ύστερα συνέχισε. «Και φαντάζομαι ότι για απόψε έχουμε το καθιερωμένο μας χειρομέρι, σωστά?» «Ναι, μαμά, μην ανησυχείς, όλα θα γίνουν όπως κάθε χρόνο. Δεν θα χαλάσουμε απόψε τις χριστουγεννιάτικες συνήθειές μας». «Τέλεια, ξέρεις, εγώ μεγάλωσα τελείως διαφορετικά, αλλά όλα αυτά μου φαίνονται όμορφα, πολύ όμορφα. Και παρεμπιπτόντως, πού είναι το κοριτσάκι μου, πού είναι η Ντίμα?» «Στο δωμάτιό της, ξεκουράζεται. Ξέρεις τώρα πώς είναι τα παιδιά όταν μπαίνουν στην εφηβεία». «Α, εντάξει λοιπόν, και εγώ είχα φέρει 2 δωράκια για εκείνη». Η μητέρα της Χούλντα χαμήλωσε τον τόνο της φωνής. «Ένα πουλόβερ που της έπλεξα μόνη μου και ένα βιβλίο. Ελπίζω να της αρέσουν και τα 2. Η Χούλντα έγνεψε καταφατικά, γεμάτη αμηχανία. «Σίγουρα θα της αρέσουν, μαμά, σίγουρα θα της αρέσουν». Η Έρλα παρακολουθούσε αμίλητη τον Έιναρ να ορμάει σαν βολίδα στον ξενώνα και να ψαχουλεύει τα πράγματα του επισκέπτη τους. Παγιδευμένη ανάμεσα στην ελπίδα και την απόλυτη απελπισία, προσπαθούσε όσο μπορούσε να αποσπά την προσοχή της από τις δυνατές φωνές του Λέο και τα πανωτά χτυπήματά του στη βαριά ξύλινη πόρτα της σοφίτας. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή την κυρίψε για πρώτη φορά μια αλόκοτη αμφιβολία. Και αν τα πράγματα δεν ήταν έτσι, και αν ο Λέο δεν τους είχε πει ψέματα και όλα αυτά ήταν απλώς μια φρικτή παρεξήγηση, στο κάτω-κάτω ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είχε στα αλήθεια χάσει το δρόμο του με στοιχειονοθύελα και να είχε μπερδέψει στο μυαλό του 1-2 λεπτομέρειες, εξουθενωμένος καθώς ήταν από την πεζοπορία μες στο κρύο και το χιόνι. Θεέ μου, κι αν όλα αυτά ήταν πράγματι μια παρεξήγηση, τι θα γινόταν? Αυτός ο άνθρωπος, φεύγοντας από το σπίτι τους και πηγαίνοντας στο χωριό, θα είχε κάθε δικαίωμα να τους καταγγείλει στην αστυνομία. Έτσι, θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν ακόμα και κατηγορίες. Τι θα έκαναν αν συνέβαινε κάτι τέτοιο? Η Έρλα έπιασε και πάλι τον εαυτό της να ανασένει έντονα και γρήγορα. «Όχι, όχι», είπε από μέσα της. «Αν συνέβαινε κάτι τέτοιο, πολύ απλά θα αρνιόταν τα πάντα. Έτσι θα έκαναν, θα ήταν ο λόγος του ενάντια στον δικό τους. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω τίποτα από όσα ισχυρίζεται αυτός ο άνθρωπος. Το μόνο που κάναμε εμείς ήταν να τον υποδεχτούμε κατά πόσο οφείλαμε και να του προσφέρουμε κατάλημα. Και τώρα αυτό είναι το ευχαριστώ του».
Η Έρλα προσπάθησε να φανταστεί τις ερωτήσεις των αστυνομικών που θα έρχονταν στο σπίτι τους και τις απαντήσεις που θα έδιναν με τον Έιναρ. Ποιον αστυνομικό θα έστελναν άραγε σε μια τέτοια περίπτωση, τον επιθεωρητή ίσως? Ναι, το δίχως άλλο εκείνον θα έστελναν. Ο επιθεωρητής ήταν ένας αδιάφορος, βαρετός μεσήλικος που ποτέ της δεν της είχε γεμίσει το μάτι. «Έρλα, έλα να δεις», φώναξε ο Έιναρ, βγάζοντάς την από τις θολές σκέψεις της. «Έλα γρήγορα να δεις τι βρήκα». Γεμάτη αγωνία, η Έρλα προχώρησε προς τον ξενώνα. Σε κάθε της βήμα ένιωθε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά στο στήθος της. «Έλα λοιπόν». Όταν μπήκε στο δωμάτιο, είδε τον Έιναρ να κρατάει στα χέρια του μια πυξίδα και να την κοιτάζει με θριαμβευτικό βλέμμα. «Βλέπεις, τελικά είχε μαζί του πυξίδα ο μπάσταρδος. Ήταν που είχε χάσει εντελώς τον προσανατολισμό του, Ψέματα. Από ό,τι φαίνεται, μάλλον ήξερε πολύ καλά που πήγαινε. Και αν με ρωτάς, δεν θα μου έκανε εντύπωση αν ανακάλυπτα ότι αυτός κρύβονταν και πίσω από τη διακοπή του τηλεφώνου. Πριν έρθει αυτός, η γραμμή μας δούλευε μια χαρά. Δηλαδή, πιστεύεις πως... Όχι, πες μου ότι δεν πιστεύεις πως...» Η Έρλα παραδεχόταν ότι η σκέψη του Έιναρ δεν ήταν και τόσο υπερβολική. Η γραμμή τους λειτουργούσε μια χαρά το προηγούμενο βράδυ, της άφηξης του Λέο. Και ό,τι και να γινόταν, ό,τι καιρό και να έκανε έξω, ακόμα και αν είχε διακοπή ρεύματος, το τηλέφωνό τους ήταν πάντα σε λειτουργία. «Θα πάω να κοιτάξω. Βέβαια δεν είμαι τεχνικός, αλλά κάτι θα καταλάβω», είπε ο Έιναρ και συνέχισε να ψάχνει στο σακίδιο του επισκέπτη τους. Η Έρλα έκανε μερικά βήματα προς τα πίσω. Η συμπεριφορά του άντρα της την είχε κάπως τρομάξει. Δεν ήταν δάκι ότι πιο φυσιολογικό να τον βλέπει ξαφνικά να ψάχνει με μανία τα πράγματα ενός ξένου ανθρώπου? Ο επισκέπτης τους μπορεί να τους είχε πει ψέματα, όμως εκείνη τη στιγμή ο Έιναρ το είχε κάπως παρατραβήξει. Σκέφτηκε να ανέβει στη σοφίτα και να ελευθερώσει τον Λέο. Αυτή η τρέλα πρέπει να σταματήσει. Αντί γι' αυτό όμως εξακολουθούσε να κοιτάζει αμίλητη τον Έιναρ που έμοιαζε να είχε κυριευτεί από μια παράξενη μανία. Ο άντρας της τίναζε επίμονα το σακίδιο του Λέο και τραβούσε από μέσα του ένα-ένα τα πράγματα και τα ρούχα του. Γιατί στην ευχή τα έκανε όλα αυτά? Ο Έιναρ ήταν συνήθως ένας φιλήσυχος ήρεμος άνθρωπος, όμως είχε και μια σκοτεινή αθέατη πλευρά που εκδηλωνόταν πολύ σπάνια. Μια πλευρά που η Έρλα είχε δει μερικές φορές στη ζωή της, σίγουρα όχι πολλές, αλλά σε κάθε περίπτωση αρκετές για να μπορεί να καταλάβει μέχρι πού μπορούσε να φτάσει ο άντρας της. Ευτυχώς ο Έιναρ δεν είχε ξεσπάσει ποτέ το θυμό του εκείνη. Όταν όμως τον κυρίευε αυτή η μανία, η οργή του ξεχύλιζε, κάνοντας τον να ξεπερνάει κάθε όριο. Όχι, δεν θα ήταν υπερβολικό να πει ότι εκείνες τις στιγμές ο Έιναρ κυριολεκτικά μεταμορφωνόταν, γινόταν κάποιος άλλος. Και ίσως είχε διαλέξει να ζει έτσι απομονωμένος για να μπορεί να συγκρατεί αυτά τα αλόκοτα σκαμπανεβάσματα στη συμπεριφορά του. Ζώντας στην ερημιά μακριά από τους ανθρώπους και αποφεύγοντας τα πολλά ταξίδια στο χωριό, κατάφερνε να προστατεύει τον εαυτό του και τους άλλους από εκείνη την κρυφή σκοτεινή πλευρά του. Και ίσως αυτή η μοναξιά να ήταν τόσο ωφέλιμη για εκείνον όσο ήταν καταστροφική για την Έρλα. Όχι, δεν ήταν ότι τον φοβόταν, όμως κάποιες στιγμές οι αντιδράσεις του την έκαναν να νιώθει περίεργα. Ήδη από τον καιρό της γνωριμίας τους, ο Έιναρ ήταν ένας ήσυχος και καλόβολος άνθρωπος. Δεν ζητούσε πολλά για να είναι ευχαριστημένος, ήταν ολιγαρκής, ίσως και υπερβολικά ολιγαρκής. Η Έρλα απ' την άλλη ένιωθε πάντοτε φυλακισμένη, παγιδευμένη σε μια φυλακή χωρίς κάγκελα, δίχως φρουρούς, με μόνους δεσμοφύλακες στα φαντάσματα του μυαλού της. Και ο μόνος τρόπος για να επιβιώσει ήταν απλά να μην σκέφτεται. Να μην σκέφτεται όλα εκείνα τα μέρη που δεν μπορούσε να επισκεφτεί και όλους τους ανθρώπους που δεν μπορούσε να συναντήσει. Να μην φαντάζεται πώς θα ήταν η ζωή της αν δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον Έιναρ. «Κοίτα, Έρλα, το βλέπεις αυτό?» φώναξε ο Έιναρ ανεμίζοντας μια δεσμίδα από χαρτονομίσματα των 5.000 κορονών που κρατούσε στα χέρια του. «Λεφτά, πολλά λεφτά». Πού είναι το περίεργο, Έιναρ? «Είναι πολύ λογικό να κρατάει μαζί του χρήματα», απάντησε ξεφυσώντας η Έρλα. «Και τώρα δεν πρέπει κάποια στιγμή...» Ο Έιναρ την κοίταξε αυστηρά. «Δεν θα πρέπει να κάνουμε τι?» «Να το σταματήσουμε όλο αυτό, Έιναρ, πρέπει να βγάλουμε αυτόν τον άνθρωπο αμέσως έξω. Έρλα μου, εδώ που φτάσαμε δεν πρόκειται να σταματήσουμε πριν λύσουμε μια για πάντα αυτό το μυστήριο. Στο κάτω-κάτω της γραφής εσύ το άρχισες όλο αυτό με τις ατέλειωτες ερωτήσεις σου και κατά πως φαίνεται είχες απόλυτο δίκιο». Η σκέψη της ταξίδεψε και πάλι στην Άννα. Ναι, πράγματι, αυτός ο άνθρωπος δεν τους είχε πει ούτε μια αλήθεια. «Εντάξει λοιπόν, ας ψάξουμε». Όμως αν 1 στο 1.000.000 έχουμε κάνει λάθος, αν έχουμε κάνει λάθος, ούτε ο Θεός ο ίδιος δεν μας σώζει τότε, Έιναρ, ούτε ο Θεός. Τα χτυπήματα της σοφίτας είχαν γίνει τόσο δυνατά, ώστε τράνταζαν πια ολόκληρο το σπίτι. «Ανοίξτε μου τώρα αμέσως, μ' ακούτε? Τώρα αμέσως, δεν έχετε κανένα δικαίωμα να μου το κάνετε αυτό».